Όσοι δεν απάντησαν στην κλίση προς το μοναχισμό είναι δυστυχισμένοι σε όλη τους τη ζωή. Και να παντρευτούν και παιδιά να κάνουν, δυστυχισμένοι θα είναι. Γέροντα, να κάνω μια ερώτηση λίγο πιο γενικά. Όταν ο άνθρωπος έχει αμφιβολία για να γίνει μοναχός ή να παντρευτεί, πώς μπορεί να αποφασίσει και πώς διαλέγει το μοναστήρι, πώς κανονικά αυτό συμβαίνει? Αν έχει αμφιβολία για το αν θα είναι καλό να γίνει μοναχός ή όχι, τότε δεν είναι για μοναχός. Όταν ο Θεός στείλει την κλήση του, ξέρει αν θέλει να γίνει μοναχός ή όχι. Αλλά και τότε ακόμα μπορεί να απορρίψει την κλήση του Θεού. Η ελευθερία δεν καταργείται, αλλά θα ξέρει. Είναι τραγικό όταν έχουμε την κλήση από το Θεό, αγαπάμε το μοναχισμό, θέλουμε να γίνουμε μοναχοί και δεν γινόμαστε. Όσοι δεν απάντησαν στην κλήση προς το μοναχισμό είναι δυστυχισμένοι σε όλη τους τη ζωή. Και να παντρευτούν και παιδιά να κάνουν, δυστυχισμένοι θα είναι. Όταν ο Θεός καλεί κάποιον, κάποιο λόγο έχει. Ξέρει ότι θα γίνουμε ευτυχισμένοι εκεί που μας καλεί, ή στο μοναχισμό ή στο γάμο. Αν λοιπόν κάποιος δεν ξέρει αν πρέπει να παντρευτεί, αν πρέπει να γίνει μοναχός, θα συνεχίσει να προσεύχεται, ώσπου να έρθει απάντηση σταθερή και ξεκάθαρη. Ή θα γνωρίσει μια κοπέλα ή η κοπέλα ένα αγόρι, ή θα βρεθούν σε μοναστήρι. Αν ήταν για το μοναχισμό θα είχε φύγει τρέχοντας. Βέβαια ο διάβολος ποτέ δεν αφήνει να αναπτυχθεί κάτι καλό μέσα μας. Πολλές φορές ο Θεός στέλνει την κλήση για το μοναχισμό και ταυτόχρονα ο διάβολος αναζωπυρώνει, θερμαίνει, δυναμώνει τα σαρκικά πάθη, τη σαρκική επιθυμία. Και ο άνθρωπος που δεν έχει εμπιστοσύνη στο Θεό μετράει τα πράγματα με τις δυνάμεις του και λέει εγώ έχω τόση σαρκική επιθυμία, πώς θα αντέξω σαν μοναχός σε σαρκική στέρηση? Είναι μια παγίδα στην οποία πέφτουν όλοι. Δεν μπορεί να φανταστεί αυτός που σκέφτεται έτσι ότι μετά 1 χρόνο, μετά 2 χρόνια, μετά 5 χρόνια δεν θα είναι ο ίδιος που είναι τώρα. Και εκείνος θα έχει αλλάξει, θα έχει προχωρήσει πνευματικά, θα έχει προσευχηθεί, θα έχει αγρυπνήσει, θα έχει κάνει υπακοή. Υποχωρούν άλλα πάθη, θα έρθουν άλλα καινούρια. Δεν μπορούμε να μετράμε τις δυσκολίες του μοναχισμού με την δύναμη που έχουμε τώρα. Γιατί μετά από λίγα χρόνια δεν θα είμαστε οι ίδιοι. Θα είμαστε πολύ διαφορετικοί. Αυτή είναι μια παγίδα και το ότι δεν μας αφήνει ο διάβολος να σκεφτούμε ότι θα έχουμε μια πνευματική πρόοδο. Και μετράμε το μέλλον με τις τωρινές δυνάμεις. Πράγμα που είναι πολύ μεγάλο λάθος. Αλλά ό,τι και να αποφασίσει κανείς, αν δεν είναι κλήση για το μοναχισμό και παντρευτεί, πάλι με τη βοήθεια του Χριστού θα σταθεί σαν σωστός παντρεμένος, σαν σωστός σύζυγος, σαν σωστός πατέρας. Όπου και να πάει, ο Θεός θα τον βοηθήσει, ο Χριστός θα τον βοηθήσει να σταθεί σωστός, είτε μοναχός, είτε παντρεμένος. Γι' αυτό μην τα μετράμε με τις δικές μας τις δυνάμεις όλα. Ούτε τη μοναχική ζωή, ούτε τον έγκαμο βίο. Ό,τι ξεκινήσουμε, θα αφήσουμε την εμπιστοσύνη μας στα χέρια του Χριστού, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε και αυτά που δεν μπορούμε θα τα κάνει ο Χριστός.